αλλάζουμε λίγο κλίμα. Πηγαίνουμε Θεσσαλονίκη και θέλω να απολαύσουμε τον έναν και μοναδικό Στέλιο Ρόκο, ο οποίος μίλησε στην Πολυξένη Καραμίθα. Καλώς ήρθατε στη Θεσσαλονίκη. Πολύ ωραίο σχήμα. Πάρα πολύ. Αυτό το απίστευτο πλάσμα που λέγεται Ελένα Ζευγαρά είναι μια κατηγορία μόνη της. Είναι απίστευτη. Πολύ ωραία τραγουδίστρια, πολύ ωραία ενέργεια, πολύ γλυκό πλάσμα. Αν είχα 5 προτάσεις, ξέρω εγώ, 10 προτάσεις φέτος, οι 5 ήταν για την... να είμαι μαζί με τη Λένα. Οπότε έμαθα και η ίδια αυτό, ότι ήθελε και η ίδια να συνεργαστεί μαζί μου. Οπότε ήταν πολύ εύκολο το να γίνει. Είστε ίσως από τα λίγα ονόματα που δεν έχουν ακουστεί κατά καιρούς, που ακούμε ότι ο ένας με τον άλλον, η Μαρκίζα, το ένα, τα παλιά αυτά. Πώς καταφέρνετε να κρατάτε ισορροπίες στις συνεργασίες? Η Μαρκίζα είναι κάτι το οποίο καθιερώνει, ρε παιδί μου, πρώτα ονόματα και δεύτερα και τρίτα. Αν έρθει κάποιο παιδί το οποίο με ένα σουξέ έχει την απέτηση, χωρίς να τη δώσεις εσύ τη θέση, να την διεκδικήσει με αγένεια, εκεί είμαι Τούρκος. Αλλά υπάρχουν και περιπτώσεις που έδωσα απλόχερα τη θέση αυτή. Έχω συνεργαστεί, ας πούμε, με την Πάολα 7 φορές. Αλλά έβλεπα τι θα γίνει. Δεν με ένοιαζε αν θα είναι αριστερά ή δεξιά ή αυτό. Απλόχερα τη δίνει αυτή τη θέση. Αν όμως τη ζήταγε, ξέρεις... Εγώ το θέλω. Ναι, δεν θα είχαμε και τις σχέσεις που έχουμε. Είδα την κόρη σας, πρώτη φορά νομίζω την είδαμε. Την κόρη σας στη Δέσποινα. Και είδαμε ότι είναι μια πάρα πολύ όμορφη κοπέλα. Ευτυχώς που είδα την Δέσποινα. Γιατί ποιον έπρεπε να... την άλλη να την αποφεύγετε. Γιατί? Θέλεις και ορκισμό. Γιατί? Τίποτα, κάνω πλάκα μαζί της. Πώς αισθάνεστε έτσι που έχουν μεγαλώσει πάρα πολύ τα παιδιά σας και εσείς είστε νέος ακόμη πολύ? Εντάξει, καλά. Δηλαδή, καλό γιατρό. Πώς αισθάνεστε που, εντάξει, πια τα παιδιά σας είναι σε πολύ μεγάλη ηλικία, μπορείτε να είστε φίλοι? Με τα κορίτσια αισθάνομαι μπαμπάς. Με τα αγόρια, εντάξει, είμαι πολύ έτσι, πια χύμα, πολύ έτσι, πολύ... Τα κορίτσια θα στριμωχνόσασταν αν σας λέγανε για τις σχέσεις τους, τέτοια πράγματα. Δεν σας λένε. Δεν θέλετε και να ακούτε όμως. Όχι. Και πάμε λίγο και στο δικό σας το κορίτσι, μιλάω για την Λελέ, τη σύντροφο της ζωής σας. Αυτός ο άνθρωπος είναι ένας άνθρωπος που... Άγαλμα. Άγαλμα. Αυτό το έχω βαρεθεί πάντως στο παραμύθι, ότι πώς μπορεί και μαντέχει και τέτοια. Δηλαδή, έτσι, το έχω βαρεθεί. Δηλαδή, θέλω κι εγώ, ρε παιδί μου, κάποια στιγμή να πει... Τώρα, ήρθε η ώρα. Μπράβο, πείτε σε παρακαλώ, τα. Πόσο τυχερή είναι, ναι, που είχε εμένα. Που είχε το στήριγμά της, κατάλαβες, πόσο τυχερή. Αυτό δεν το έχει πει κανένας. Απλώς λένε πώς κάνει, αντέχει που εσύ είσαι δύσκολος άνθρωπος και η δουλειά σου είναι τέτοια και αυτό. Σιγά, ρε. Τι έχει βρει δίπλα σας, δηλαδή? Ότι είμαι ρομαντικός. Δηλαδή? Ε, κοιτάω το φαγκάρι, της πιάνω το χέρι και τέτοια. Αλήθεια? Ποτέ. Σας παιδεύει, σας ταλαιπωρεί? Όχι, μόνο εντάξει. Και εμένα με βάριεται πολλές φορές, εγώ τη βάριαμαι πολλές φορές, αλλά εντάξει. Μετά, άμα φύγουμε μισή ωρίτσα, μετά λέμε πού είναι η Λελέ, πού είναι ο Στέλιος. Είναι, ρε παιδί μου, τόσο δεμένη η σχέση μας που δεν έχουμε μάθει τόσο αυτοκόλλητα όλα αυτά τα χρόνια. Εξαιρετικό. Πες τώρα, Στελάρα. Με χιούμορ πάντα. Και δεν ζουν και εδώ στην Αθήνα, ενώ ο Στέλιος με τη Λελέ, και περισσότερο καιρό μένουν στη Λίμνο, εκεί είναι ευτυχισμένος. Εκεί είναι η βάση τους, αλλά πηγαίνω-έρχονται. Πηγαίνω-έρχονται συνέχεια. Δηλαδή, φαντάσου, εμφανιζόταν μία σεζόν εδώ και σπίτι δεν είχαν. Μένανε σε ξενοδοχείο. Τελειώνανε την εμφάνιση και πήγαν κατευθείαν αεροδρόμιο και γυρνούσαν στη Λίμνο και το χειμώνα. Επίσης, όσον αφορά στις συνεργασίες που αναφέρθηκε, εγώ θυμάμαι μόνο μία συνεργασία έτσι που δεν είχε πάει καλά, όχι πρακτικά, εμπορικά, ήταν επιτυχία. Ήταν πριν από 9 χρόνια στο κέντρο Αθηνών με την Νατάσα Θοδωρίδου. Κάπως δεν τα είχαν βρει σε προσωπικό επίπεδο μεταξύ τους. Τι άνθρωπος είσαι, πες μου, τι, αυτό Αλεξία, του ανώρας και του χωρισμού. Εντάξει, ήταν πολύ ρεαλιστής αυτά που είπε πάντως σήμερα, έτσι, και για τα παιδιά του. Και για τη Βαρεμάρα στη σχέση. Για τσορκισμό η κόρη. Και για τη Βαρεμάρα στη σχέση. Η Λελέ πάντως είναι δίπλα του από το νερό που θέλει. Δηλαδή είναι δίπλα του και κατά τη διάρκεια της δουλειάς, γιατί τον φροντίζει. Ναι, και εκείνος είναι δίπλα της όμως, τα είπε. Ναι, αλλά πιο πολύ θα μιλήσει, Στέλιο μου, για τη Λελέ που σε φροντίζει, γιατί σε φροντίζει και κατά τη διάρκεια της δουλειάς. Είναι εκεί για όλα. Ναι, αλλά να λέμε και για τους άντρες κάτι. Δεν είναι ωραία να έχεις έναν άνθρωπο. Μα λέω και εγώ, δεν θα πεταχτεί ο νομικός να πει κάτι για τους άντρες, ότι και αυτοί κάτι έτσι συνεισφέρουν. Ναι, βέβαια, μόνος του τα έλεγε, μόνος του γελούσε έτσι. Φαντάζομαι τώρα, λέει ότι δεν είναι ρομαντικός ένας άνθρωπος που έχει πει τις ωραιότερες μπαλάντες, σμαράγδια και ρουμπίνια, να σου δώσει και όλα τα σχετικά. Ναι, κυρία μου, εκεί γιατί έχετε πρόβλημα. Κάνεις αφιερώσεις. Ο Βασίλης αφιερώνει στην... Ναι, Blackman. Στην τάδε. Στην τάδε. Ωραία. Αυτό προσπαθώ να εκμεύσω. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πύλη Αξιού, Μελένα Ζευγαρά.